Με στίχο κατευθείαν από τον δρόμο, βαθιά απ' την καρδιά. Μπουκέτο γιγατόνων με στη μάπα σου ξανά. Τι να μας πεις πιτσίρικα, 10 χρόνια και καλά χωρίς ραπ. Όμως δεν είσαι πουθενά και φεύγεις τρέχοντας πριν καν. Τώρα που αρχίζω, επί ατάλαδο φτωμάτων πατώ και σε θερίζω. Βλέπεις εγώ το αγαπώ, εξελίσσομαι και μένεις πίσω. Σαν πολύ φάντασμα το χάρτη θα σε σβήσω. Παρουσία πάντα του εισαγγελέα. Μας κάνουνε φεσίματα και ψάχνουνε τα ΣΕΑ. Πληροφορίες για πιστόλια και ναρκωτικά. Συνέχεια αυτό μας λένε ελίτες και καλά. Τα παίρνουνε οι έτσι από τους ρουφιάνους. Τους βλέπουν σαν ζητιάνους. Νομοταγείς πολισμάνους. Κλείνουνε σπίτια, οικογένειες χαλάνε. Στο διάλο να πάνε, τα όνειρα μας πάνε. Το χασίς δεν είναι έγκλημα, δεν είναι ηρωίνη. Και πείτε στο μουνό πάνω αυτό που σας δίνει. Να πάψει στην Ελλάδα να καλύπτει κοκαίνη. Κοκαίνη. Γι' αυτό κάντε ησυχία, μην ξυπνήσουν τα θηρία. Κρατήστε την ανάσα σας πριν μπούμε στην ουσία. Εταιρεία έχει κάνει τώρα η αστυνομία. Και αυτή την ονομάζουν νόμιμη παρανομία. Σαν μια καπνισμένη κάνη στον πυρήνα της Αθήνας. Να τρελαίνομαι, να αγχώνομαι στον κόσμο της ρουτίνας. Κινητά και μόστρα με τα τσάκα κολονάκι. Κόμενες μετάξωτες να δείχνουν κολαράκι. Περπατώ και βλέπω πράγματα, τα νεύρα μου να σπάνε. Παντού ρουφιάνοι γύρω μας, το ξέρεις μεγάλε. Πάτσι κάνουν μπλόκα, λεφτά θέλει το κράτος. Στα παίρνουν από την τσέπη, αλλά πάντα κατά λάθος. Με πάθος σας τα λέω και με βρώμικο ρυθμό. Με λόγια από τα άκου σηκώνεις πυρετό. Ποδοπατώ και συνεχίζω, μάγκα πάλι σε κεντρίζω. Yo, πάλι με εδώ, με το μικρόφωνο ξαχτυπώ. Είναι το σπίτι μου το πυρηνό που 10 χρόνια σωστά το κρατώ. Ποδοπατώ και τραγουδώ, τον πύχη ακόμα ψηλά κρατώ. Εξαπολώ το πυρετό και είμαι ζουδά και συνάκα κενό. Είμαι αυτός που το κοιτάς και αλλάζεις βλέμμαχρο. Το μικρόφωνο ανοιχτό για να τα πω κάπως ομάει μας τα λάνια που ακούς από μια άλλη γειτονιά. Μπατσι πολύ ένα μονίμο πρόβλημα της ρουφιανιάς. Πες μου τι ζητάς, τι αναζητάς, πώς ακονομάς. Κάσε, ακούς τους αλήτες και άντε σπάσε. Το νόημα πιάσε, δεν σε γουστάρουμε τζάσε. Κατάλαβε το, ένα σκυλί pitbull σου ασκηβέτο. Δυνάμωσε το, κάτσε, χαλάρωσε κι άκουσε το.